Λοιπόν, έχω μια τράπουλα. Οκ. Ναι. Θα τα κόψω μερικές φορές. Εδώ. Λοιπόν, και θα χρειαστώ 2 φύλλα. Θα τα αφήσω εδώ. Θα ήθελα να μου πεις όπου θες είναι stop. Stop. Εδώ. Σίγουρα. Θυμάσαι αυτό το φύλλο. Οκ. Λοιπόν, αυτό το φύλλο. Κόψω μερικές φορές εδώ. Να κατέψω κιόλας. Τέλεια. Λοιπόν, για να δούμε. Έχουμε τους 2 ρηγάδες, τους 2 κόκκινους ρηγάδες. Άρα, ρήγας καρό και ρήγας κούπα. Εντάξει. Λοιπόν, κοίταξε τώρα τι θα γίνει. Έχοντας στο χέρι μου το ρήγα καρό και τα ρήγα κούπα, με μια κίνηση θα εμφανιστεί ένα φύλλο. Και ναι, κυρίες και κύριοι, ήταν αυτό το φύλλο σου? Όχι. Όχι. Γιατί? Θα δοκιμάσω κάτι διαφορετικό. 2 άση. Ποιο είναι ο φίλος σου? Το 10 καρό.